Buongiorno, sono molto felice, direi molto onorato di partecipare alla presentazione dell'edizione greca di questo mio libro a proposito del senso della vita. Per Γεια questo σας. ringrazio davvero di Με cuore il vostro χαροποιεί πολύ Stefanos, και με τιμά η συμμετοχή μου στην l'editore, παρουσίαση Cassiopoli, της ελληνικής έκδοσης l'editore αυτού του Antonio βιβλίου μου Elefantis σχετικά με το per νόημα il της mio ζωής. lavoro, Και per γι' avermi αυτό appunto dato la ευχαριστώ possibilità από di καρδιάς essere τον εκδοτικό οίκο ascoltato Αρμός, nella τον lingua εκδότη greca che nel Γιώργο mondo è Χατζηιακώβου ancora και τον μεταφραστή Παναγιώτη Ιφαντή για τον κόπο τους και Vedete, γιατί ci μου sono χάρισαν αυτή την domande τιμή να che μεταφραστώ dopodomani στην possono ελληνική avere γλώσσα risposta. και συνεκδοχικά Ce ne στον sono altre σπουδαίο che invece una ελληνικό risposta non la πολιτισμό. possono avere, non la potranno mai avere. Dico una risposta certa, sicura, Κοιτάξτε, incontrovertibile. Se pensa υπάρχουν che il tema ερωτήματα που θέτουμε greco εμείς che οι resta a άνθρωποι, Bologna, che è τα la città οποία italiana da cui io μπορεί να riparto, cioè απαντηθούν. Atene, la Και città da υπάρχουν cui io, άλλα, τα οποία risposta certa. αντιθέτως δεν μπορούν. Se Δεν chiedo πρόκειται να la έχουν μία storia, se απάντηση chiedo βέβαιη, la οριστική, distanza tra il αναντήρητη. sole e la terra, Για la παράδειγμα, risposta c'è. αν εγώ Ma se ρωτώ comincio a ποια είναι η chiedere απόσταση la ανάμεσα στην città ιταλική πόλη esistenziale Μπολόνια o από που σας esistenziale μιλώ la legalità, και στην Αθήνα όπου dove c'è la βρίσκεστε bellezza, εσείς, la bellezza in βέβαια modo tale da υπάρχει μία απάντηση σε potersi αυτή την ερώτηση. configurare in un canone Αν oppure αναζητώ attraverso ιστορικά l'esperienza. δεδομένα, αν Se ρωτώ ποια chiedessi είναι η esiste απόσταση l'amore, per ανάμεσα στον esempio, ήλιο και τη γη, qual è l'origine della σίγουρα vita? υπάρχει μία Se απάντηση. chiedo, Μα ad αν esempio, αρχίσω sulla να domanda ρωτώ, che si legge all'inizio υπάρχει del libro in δικαιοσύνη vago, ή υπάρχει μόνο νομιμότητα. perché il mondo è così Υπάρχει vago? ομορφιά με Perché έναν c'è τέτοιο così τρόπο tanta που να violenza? διαμορφώνει έναν κανόνα ή Ma se όχι, chiedo queste ή cose, είναι δηλαδή μόνο μια risposte ce ne σύμβαση. sono, certo, ma nessuna di queste è sicura, Αν certa. ρωτώ αν La υπάρχει quale posso αγάπη, tenere dentro di αν me ρωτώ è la mia ποια είναι η risposta, αρχή της ζωής, indirettamente però αν sempre θέτω για risposta παράδειγμα tanto vaga. αυτή την ερώτηση Quindi που c'è una διαβάζουμε στην domanda αρχή του μυθιστορήματος, risposta Dr. positiva. Zivago. Gli antichi greci Γιατί ο avevano κόσμος είναι τόσο όμορφος και sentito παράγει τόσο e πόνο? questo hanno dato vita alla filosofia, Λοιπόν, che è esattamente όταν quello κάνω che αυτές τις cerca continuamente ερωτήσεις, di ospitare απαντήσεις υπάρχουν. domande Καμιά ma τους non όμως δεν είναι troveremo mai οριστική. una risposta Βέβαιη. sicura. Ne avranno molte, diverse, contraddittorie, ma Μπορώ να esattamente την in questa υποθέσω. differenza e in questa contraddizione Όμως αμέσως αντιλαμβάνομαι ότι scaturisce υπάρχουν quella και πολλές άλλες disposizione εξίσου molto έγκυρες, particolare έτσι δεν della υπάρχει nostra ποτέ μία esperienza και intellettuale, μοναδική απάντηση razionale, όπως αυτή που psicologica, υιοθέτησα. filosofia. Αυτά τα θέματα Ecco οι perché αρχαίοι credo che la Έλληνες domanda τα sul senso della αντιλήφθηκαν, vita τα è ένιωσαν questa. και γι' αυτό γέννησαν τη Cos'è il senso φιλοσοφία, della vita? η οποία είναι Definizione di ακριβώς η significato in questo χωρητικότητα του caso. νου να φιλοξενεί ερωτήσεις που δεν Ci θα έχουν sono ποτέ grandi μια σίγουρη filosofi απάντηση. che Θα si έχουν stanno πολλές chiedendo sul διαφορετικές και senso della αντιφατικές vita, sul μεταξύ τους significato απαντήσεις, e μα ακριβώς sull'azione από αυτή τη della nostra διαφορετικότητα και esistenza. από αυτή την Gli αντίφαση altri, πηγάζει tanto αυτή η grandissimi, εντελώς che invece ιδιαίτερη hanno προδιάθεση affermato της il contrario, διανοητικής και che si sono παθιασμένης spinti ενέργειάς verso μας una που direzione del nostro αποκαλείται vivere. φιλοσοφία. E in questo libro Έτσι lo λοιπόν, affronto η questo ερώτηση για το concetto. νόημα της ζωής είναι μία από Però αυτές. vedete, prima di tutto io vorrei Υπάρχει ένα νόημα της affrontare ζωής, questa μία κατεύθυνση, ulteriore μία domanda, σημασία, ovvero μία γεύση per quale ή όχι. motivo ci dobbiamo Κάποιοι occupare μεγάλοι διανοητές di έχουν domande ισχυριστεί che non ότι hanno δεν υπάρχει mai κανένα avuto νόημα, questa καμία definizione. σημασία, Altri καμία invece κατεύθυνση ce στην l'hanno ύπαρξή fatta, μας. forse Και pochi, άλλοι, εξίσου σπουδαίοι διανοητές, που έχουν forse υποστηρίξει la το parte non si αντίθετο, occupa ότι υπάρχει dell'esclusione ένα νόημα, μία irrisolvibile. σημασία στη ζωή μας. Spinte, Σε intraveder αυτό το delle βιβλίο difficoltà πραγματεύομαι che αυτά τα la donna ερωτήματα. non le Αλλά affronta. πρώτα απ' Uno όλα invece si θέλησα να sente πραγματευτώ abbandonato. ένα βαθύτερο ερώτημα. E immagino che se voi Δηλαδή, siete qui e για ποιο incontrate λόγο θα questo πρέπει να problema, ασχολούμαστε με che parte ερωτήματα di questa που θα βρουν ποτέ μια κοινωνία, τελεσίδικη non lo so, ma απάντηση? insomma di questo gruppo di persone che Πράγματι, sentono πολλοί bisogno di άνθρωποι δεν pensare. ασχολούνται. Ίσως Non λίγοι ci si ασχολούνται. attiene, non Πιθανόν potrò η mai πλειονότητα avere των ανθρώπων fiducia. δεν ασχολείται Sì, με ma δυσεπίλητα diventiamo ζητήματα. pensanti, Νιώθει, diventiamo διαβλέπει τη δυσκολία τους και τα εγκαταλείπει. persone che Δεν τα sanno αντιμετωπίζει. ascoltare, Κάποιοι όμως νιώθουν την stellando ανάγκη domande, να αντιμετωπίζουν αυτές τις ραδιοφωνικά ερωτήσεις. risposta e facendolo Και φαντάζομαι πως αν είστε εδώ και ακούτε τα λόγια dovrebbero μου, forse είναι chiedere γιατί ανήκετε κι εσείς σε αυτή a τη questo μικρή ή mondo μεγάλη, δεν ξέρω, un'immensa ομάδα των ανθρώπων folle που νιώθουν την ανάγκη nel να senso στοχαστούν. negativo del termine Μα e più τι κερδίζουμε curiosi. από αυτό?
Αν δεν μπορούμε να βρούμε μία απάντηση, κερδίζουμε ότι μπορούμε να γίνουμε σκεπτόμενοι. Να γίνουμε άνθρωποι που μαθαίνουν, να ακούνε ζητήματα, ερωτήματα που δεν μπορούν να έχουν μία απάντηση και κάνοντάς το αυτό γίνονται πιο τρυφεροί, πιο ήπιοι, λιγότερο σίγουροι με την αρνητική έννοια του όρου και πιο περίεργοι, πιο αβέβαιοι, με εκείνη την μεθοδική αβεβαιότητα που ο Καρτέσιος έθετε στην αφετηρία της φιλοσοφίας. Την αμφιβολία ως μέθοδο για να πορευθούν προς το νόημα της ζωής, γενικά το νόημα των πραγμάτων και του όντως. Εν πάση περιπτώσει, αντιμετωπίζοντας ερωτήματα που δεν μπορούν να έχουν μια οριστική απάντηση, η ζωή μας γίνεται καλύτερη. Όχι απαραίτητα πιο γλυκιά, όχι αναγκαστικά πιο εύκολη, γιατί αντιθέτως συχνά γίνεται πιο σκληρή, πιο πικρή, μα σίγουρα πιο αυθεντική. Αγγίζουμε πράγματι το πάθος των πόνων της ανθρωπότητας που αναμετράται με τα έσχατα ερωτήματα τα οποία δεν θα μπορέσουν ποτέ να λυθούν με τρόπο έσχατο και οριστικό. Και πως γι' αυτό ακριβώς μας οθούν να στοχαστούμε, να καλλιεργήσουμε με αυθεντικότητα τη φιλοσοφία. Στην ερώτηση γύρω από το νόημα της ζωής απάντησα με δύο τρόπους, με δύο θέσεις. Η πρώτη αφορά τη μορφή και η δεύτερη το περιεχόμενο. Η πρώτη θέση είναι πως δεν υπάρχει νόημα, σένσο, δίχως συνένεση, κονσένσο. Η δεύτερη, που σχετίζεται με το περιεχόμενο, λέει «Είμαστε γεννημένοι για τη συνέργεια». Η πρώτη θέση, πως δεν υπάρχει νόημα, σένσο, δίχως συνένεση, κονσένσο, παρενθετικά ομολογώ ότι δεν γνωρίζω αν υπάρχει αυτή μεταξύ των όρων στα ελληνικά και πως ο μεταφραστής Παναγιώτης Ιφαντής τη χειρίστηκε και πως την εξήγησε στη γλώσσα σας, όπως υφίσταται στα ιταλικά και πρωτίστως στα λατινικά, ανάμεσα στο sensus και στο consensus. Τι σημαίνει λοιπόν αυτό? Σημαίνει πως εγώ μπορώ να βρω και να νιώσω νόημα μόνο αν έχω προηγουμένως, έχω συμμετάσχει, έχω προσκοληθεί σε μια συμφωνία, αν συνενώ, αν συγκατανέφω, αν συμμετέχω σε κάτι με ολόκληρο τον εαυτό μου, αν συμμετέχω ολόκληρος. Συνεπώς, αυτή η άποψή μου λέει ότι δεν υπάρχει νόημα της ζωής χωρίς συνένεση. Λέει ότι το νόημα της ζωής δεν είναι ένα ζήτημα απλώς διανοητικό. Δεν αφορά μόνο τις ιδέες, αφορά κάθε τι δικό μας, τα πάθη, τη συγκίνηση, τα συναισθήματα. Και το σύνολο όλων αυτών των μεγεθών, από τα αισθήματα στα ιδεώδη, σε αυτή την ευρεία διανοητική κλίμακα που αναπτύσσεται μέσα μας, είναι ακριβώς αυτή η συνθήκη στην οποία μπορεί κανείς να αντιμετωπίσει το ερώτημα για το νόημα της ζωής. Χρειάζεται να συγκατανεύσει, να νιώσει με, να μετάσχει με, να παθιαστεί για να μπορέσει να ψυχανεμιστεί τουλάχιστον κάτι από το νόημα της ύπαρξής μας, η οποία ενίοτε μοιάζει να ξετυλίγεται σε έναν λαβύρινθο. Και έπειτα η δεύτερη θέση, πως έχουμε γεννηθεί για τη συνεργεία, είναι η ρίση ενός φιλοσόφου που προτού γίνει φιλόσοφος υπήρξε αυτοκράτορας του ξακουστού Ρωμαίου αυτοκράτορα Μάρκου Αυριλίου, ο οποίος μάλιστα έγραφε στα ελληνικά, το γνωρίζετε, έγραφε στα αρχαία ελληνικά και γράφοντας στα ελληνικά χρησιμοποίησε ακριβώς τον όρο συνεργεία, έναν όρο της γλώσσας σας, ο οποίος αποτελείται από τη λέξη έργων και τη λέξη συν. Έργων, δηλαδή εργασία, δράση και συν, που σημαίνει με, συνεπώς συμμετοχή μαζί. Γεννηθήκαμε λοιπόν για να εργαζόμαστε μαζί. Και όταν λέω εργαζόμαστε, δεν εννοώ απλώς και μόνο χειρονακτική εργασία, γιατί τα πάντα είναι εργασία. Ακόμη και το παιχνίδι είναι εργασία, όπως και το διάβασμα, το περπάτημα, ο έρωτας, ο ελεύθερος χρόνος είναι εργασία. Γιατί τα πάντα απαιτούν προσοχή, πάθος, συγκέντρωση για να γίνουν καλά. Λοιπόν, όταν όλη αυτή η εργασία μας γίνεται με άλλους και για άλλους, δηλαδή για να ευνοήσουν τη σχεσιακή αρμονία που είναι η λογική που διέπει την ύπαρξή μας, όταν συμβαίνει αυτό,
τότε κατά τη γνώμη μου ολοκληρώνεται η ζωή μας. Και εμείς καταλαβαίνουμε ότι έχουμε γεννηθεί ακριβώς για τη συνεργεία, για να εργαζόμαστε μαζί, για να υπάρχουμε μαζί, που είναι ένας άλλος τρόπος να λέμε αγάπη. Αυτές λοιπόν είναι οι δύο θέσεις που αναλύονται σε αυτό το βιβλίο. Και με αυτά τα λόγια ολοκληρώνω αυτή τη σύντομη παρουσίαση. Εύχομαι σε όλους σας καλή συνέχεια στην παρουσίαση του βιβλίου μου και πρώτα απ' όλα σας εύχομαι καλή ανάγνωση για μια πορεία προς το νόημα της ζωής.